Τα πρώτα κλιματικά ουδέτερα καταστήματα στην Κύπρο είναι γεγονός και είναι δύο από τα μεγάλα καταστήματα της αλυσίδας καταστημάτων καλλιτικών και αρωμάτων Beauty Line. Κλιματικά ουδέτερα θα γίνουν στη συνέχεια όλα τα καταστήματα ομορφιάς στο Μήλου Παπαέλληνα. Η παρουσίασή τους έγινε στο κεντρικό Beauty Line της Λεωφόρου Αρχιεπισκόπου Μακαρίου Τρίτου στη Λευκοσία, το οποίο είναι το ένα από τα δύο καταστήματα που έχουν μετατραπεί σε κλιματικά ουδέτερα. Τι είναι λοιπόν ένα κλιματικά ουδέτερο κατάστημα, ή μάλλον αν θέλετε ένα πράσινο κατάστημα? Δημιουργήσαμε ήδη δύο, αυτό στο οποίο βρισκόμαστε τώρα, καθώς και το κατάστημά μας στη Λεωφόρο Αρχιεπισκόπου Μακαρίου στη Λεμεσό. Η φιλοσοφία ενός κλιματικά ουδέτερου καταστήματος βασίζεται στον υπολογισμό του ανθρακικού αποτυπώματός του, δηλαδή της ποσότητας των αερίων του θερμοκηπίου που εκπέμπονται κατά τη λειτουργία του καταστήματος. Παρόντος του εκτελεστικού διευθυντή του ομίλου Χρήστου Παέλληνα και πολλών δημοσιογράφων και συνεργατών, η παρουσίαση έγινε από τη Διευθύντρια Προσωπικού και Εταιρικών Υποθέσεων του ομίλου Παέλληνα, Μέλανη Μιχαηλίδου, η οποία τόνισε ότι η σχετική πρωτοβουλία είναι μέρος της στρατηγικής εταιρικής κοινωνικής ευθύνης του ομίλου, που περιλαμβάνει μια πλειάδα καινοτόμων δράσεων υπέρ της προστασίας του περιβάλλοντος.